Γεια σας. Με το άνοιγμα των σχολείων ξεκινάμε και εμείς τα attachment session μας. Είμαι η Μαρία Παπαφιλίππου από την Attachment Parenting Ελλάς και σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά και τιμή να φιλοξενώ την Ασπασία Σκουφίδη, ψυχοπαιδαγωγό, ιδιοκτήτρια του παιδικού σταθμού Παιχνιδοσκόπιο και υπεύθυνη των προγραμμάτων της Playgroup Ελλάς. Και σήμερα θα συζητήσουμε για το καυτό θέμα της εποχής, που είναι τι άλλο, η προσαρμογή στον παιδικό σταθμό. Ασπασία, χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ σήμερα. Συνεργαζόμαστε από την αρχή της Attachment Parenting Ελλάς, 10 χρόνια τώρα. Έχουμε μεγαλώσει μαζί τα παιδιά μας, τα επαγγελματικά παιδιά μας και ήρθε η ώρα να συζητήσουμε περί προσαρμογής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η αλήθεια είναι ότι η Attachment Parenting από τα πρώτα χρόνια στην οποία συμμετείχα και σαν επαγγελματίας αλλά και σαν γονιός έδωσε σε όλους μας νομίζω μια πολύ διαφορετική οπτική στη γονεϊκότητα και μέσα από αυτό το δίκτυο συνεργατών έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και εμάς τους ίδιους ως γονείς να βλέπουμε τα πράγματα με έναν πιο διαφορετικό τρόπο προς την καρδιά ουσιαστικά και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα για να μιλήσουμε σε αυτόν τον καινούριο κύκλο επικοινωνίας με τον κόσμο, να πούμε πράγματα που σίγουρα μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Ωραία, οπότε για να μπούμε στο θέμα μας, πολλές φορές έρχονται οι γονείς σε μένα και με ρωτάνε ποια είναι η κατάλληλη ηλικία να πάει το παιδί σχολείο. Δεν πρέπει να πάει για να κοινωνικοποιηθεί. Οπότε, σύμφωνα με τη δική σου εμπειρία, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία για να πάει ένα παιδί στο σχολείο πρώτη φορά? Ας σπάσουμε για αρχή έναν μύθο. Τα παιδιά δεν χρειάζονται το σχολείο για να κοινωνικοποιηθούν. Είναι κοινωνικά όντα από μόνα τους. Δεν θα κοινωνικοποιηθούν μέσα από το σχολείο. Σίγουρα βοηθάει η επαφή με άλλα παιδιά, αλλά δεν χρειάζονται το σχολείο για να κοινωνικοποιηθούν. Και δεν υπάρχει και κατάλληλη ηλικία. Θα πρέπει για αρχή να δούμε τις ανάγκες της οικογένειας. Ένα παιδί μπορεί να μείνει εκτός σχολείου και μέχρι τα 3-4 χρόνια του μπορεί να πάει ακόμα και στην υποχρεωτική εκπαίδευση κατευθείαν, χωρίς να υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Αυτό που πρέπει να δούμε όμως είναι τις ανάγκες της οικογένειας, τις επιλογές που υπάρχουν και τι είναι καλύτερο για το παιδί. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν κάποια παιδιά που από μικρή ηλικία αναζητούν το να είναι μαζί με άλλα παιδιά για να παίξουν και είναι προτιμότερη ίσως η λύση του να πάνε σε ένα παιδικό σταθμό, ακόμα και σε έναν βρεφικό σταθμό ίσως, από πιο μικρή ηλικία, από το να μείνουν στο σπίτι με κάποια νταντά που δεν γνωρίζουμε, που θα πρέπει συνήθως να μπαίνουμε σε αλλαγές συνέχεια ή με κάποια γιαγιά ή παππού που έχουν περιορισμένες δυνατότητες. Υπάρχουν και τα παιδιά όμως που μια χαρά θα περάσουν και στο σπίτι τους και με τη μαμά. Πολύ χαίρομαι που το ξεκαθαρίζεις αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ότι και είναι πολύ τα ηλία στις μέρες μας να μπορείς να επιλέξεις πότε το παιδί σου θα πάει σχολείο και χαίρομαι που ξεκαθαρίζεις ότι δεν υπάρχει ανάγκη κοινωνικοποίησης απαραίτητος να γίνεται μόνο στο σχολείο, γίνεται έτσι κι αλλιώς με όλες τις διαδράσεις που έχει ένα παιδί στον κύκλο του. Αν όμως οι γονείς μπουν στη διαδικασία να επιλέξουν το πρώτο σχολείο του παιδιού τους, με ποια κριτήρια πιστεύεις ότι γίνεται η καταλληλότερη επιλογή? Εφόσον ξεπεράσουμε τα τυπικά κριτήρια που έχουν να κάνουν με τα ωράρια, με τη διατροφή, με την απόσταση από το σπίτι, τη δουλειά των γονιών, τι βολεύει περισσότερο, μετά θα πρέπει να δούμε τη φιλοσοφία του σχολείου. Αν ταιριάζει η φιλοσοφία του σχολείου σε εμάς και αν ταιριάζουμε κι εμείς στη φιλοσοφία του σχολείου. Δεν ταιριάζουν όλα τα σχολεία σε όλες τις οικογένειες και δεν ταιριάζουν και όλες οι οικογένειες σε όλα τα σχολεία. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε μια έρευνα, να δούμε γνώμες από γονείς που μπορεί να έχουν πάει ήδη τα παιδιά. Καλά, αν έχουμε εμπειρία από προηγούμενα παιδιά, σίγουρα την εκμεταλλευόμαστε. Αν έχουμε φίλους και συγγενείς που ήδη χρησιμοποιούν κάποιο παιδικό σταθμό, να πάμε να δούμε τον σταθμό εν ωραία λειτουργίας, να δούμε τι πληροφορίες μπορούμε να συλλέξουμε και να εμπιστευτούμε και το ένστικτό μας. Το ένστικτό μας πάρα πολλές φορές θα μας καθοδηγήσει εκεί που πρέπει να πάμε. Έτσι. Οπότε, στη θεωρία γνωρίζουμε ότι μια τέτοια αλλαγή είναι πολύ μεγάλη για το παιδάκι και μπορεί να αισθανθεί έτσι ένα μεγάλο άγχος. Τόσο το παιδί όσο και ο φροντιστής του, έτσι. Μην ξεχνάμε και τους φροντιστές. Στη δική σου εμπειρία τι έχεις δει? Τα παιδιά όντως αγχώνονται τόσο πολύ, αγχώνονται όλα το ίδιο?
Δεν αγχώνονται μόνο τα παιδιά, αγχώνονται και οι γονείς. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Γιατί όταν είμαστε μέσα σε μια οικογένεια και υπάρχουν οι γονείς με το ένα ή δύο παιδάκια, συνήθως πλέον στις μέρες μας, ένα παιδί που είναι προστατευμένο μέσα σε ένα περιβάλλον με ενήλικες, και καλούμαστε να το εμπιστευτούμε σε ξένους ανθρώπους που μέχρι χθες δεν τους γνωρίζαμε, και από αύριο θα είναι με το παιδί μας για 2, 3, 4, 8 ώρες την ημέρα, είναι απόλυτα φυσιολογικό να αγχωνόμαστε ως γονείς και να έχουμε τις σκέψεις μας και όλη αυτή την αμφιβολία και την ανασφάλεια. Και τα παιδιά το ίδιο. Όσο πιο σίγουρος είναι όμως ο γονιός για την επιλογή του, τόσο για την ηλικία που επέλεξε να στείλει το παιδί στο παιδικό σταθμό, όσο και για τον παιδικό σταθμό που τελικά επέλεξε, τόσο πιο εύκολη μας έχει δείξει η εμπειρία ότι είναι και προσαρμογή του παιδιού. Γιατί τα παιδιά εκφράζουν τα δικά μας τα συναισθήματα, εκφράζουν αυτά που πολλές φορές εμείς δεν εκφράζουμε. Αν ένας γονέας αμφιταλαντεύεται ανάμεσα στο αν θα πρέπει να κάτσει λίγο καιρό περισσότερο στο σπίτι με το παιδί ή αν θα πρέπει να επιστρέψει στην εργασία του και τον ζορίζει αυτό, σίγουρα το παιδί θα ζοριστεί πολύ περισσότερο στην προσαρμογή. Έτσι, γιατί είμαστε συγκοινωνούντα δοχεία με τα παιδιά μας. Έτσι. Πολλές φορές τα παιδιά πιάνουν, παρατηρώ, τα συναισθήματα των γονιών τους πριν καν οι ίδιοι οι γονείς καταλάβουν πώς αισθάνονται. Πολύ έτσι. σωστά, πολύ σωστά. Ωραία. Και τα παιδιά που βλέπεις εσύ εκφράζουν όλα με τον ίδιο τρόπο το άγχος τους? Είμαστε όλοι άνθρωποι ίδιοι? Όχι. Οπότε και τα παιδιά λειτουργούν εντελώς διαφορετικά στην περίοδο της προσαρμογής. Υπάρχουν τα παιδιά τα οποία είναι πιο συναισθηματικά, αυτά που έχουν ανάγκη τη μια αγκαλιά ακόμα, τα 5 λεπτά ακόμα το πρωί, και βλέπεις ότι μετά είναι πολύ πιο ήρεμα. Και υπάρχουν και τα παιδιά τα οποία λειτουργούν λίγο πιο λογικά, χρειάζονται πολύ πιο συγκεκριμένες συνθήκες και καταστάσεις, πιο ξεκάθαρα όρια, και σε αυτά τα παιδιά χρειάζεται να έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη ρουτίνα αποχωρισμού, την οποία να την τηρούμε με ευλάβεια, και όταν λέμε ότι φεύγουμε, να φεύγουμε εκείνη την ώρα, γιατί οποιαδήποτε παράταση πολλές φορές λειτουργεί ανασταλτικά και έχει αρνητικά αποτελέσματα αντί να βοηθήσει περισσότερο το παιδί. Οπότε εκεί καλούμαστε εμείς οι παιδαγωγοί, σε συνεργασία πάντα με την οικογένεια, να δούμε λιγάκι τις ανάγκες του κάθε παιδιού ξεχωριστά και να προσαρμόσουμε εμείς την προσαρμογή μας στο κάθε παιδί και στις ανάγκες του. Οπότε όταν μιλάμε έτσι για μια ήπια και ομαλή προσαρμογή, τι ακριβώς εννοούμε? Εννοούμε μια προσαρμογή στην οποία έχουμε κατασταλάξει ότι η καλύτερη επιλογή που έχουμε για την οικογένειά μας και για τις συνθήκες μας είναι το παιδί να πάει στο σχολείο. Έχουμε κάνει την έρευνά μας, έχουμε επιλέξει το σχολείο που θα πάει, έχουμε φροντίσει να μιλήσουμε στο παιδί για το σχολείο, να του δώσουμε παραδείγματα από φίλους και συγγενείς και παιδιά που μπορεί να πηγαίνουν ήδη σχολείο, να μιλήσουμε για την καθημερινότητα εστιάζοντας στα θετικά κομμάτια, όχι στο θα σε αφήσω σε λίγο καιρό για να πάω στο σχολείο, για να πάω στη δουλειά μου, αλλά θα έρχομαι πάντοτε το μεσημέρι να σε βρίσκω. Εστιάζουμε στο τι θα κάνουμε εκεί, πόσο όμορφα θα περνάμε, τα πράγματα που θα κάνουμε, χωρίς να εξειδανικεύουμε τα πράγματα πάντοτε, λέγοντας μόνο αλήθειες. Και απαντώντας τόσο όσο στις ερωτήσεις που μας κάνει το παιδί, βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Αν έχουμε και τη δυνατότητα, όπως κάνουμε εμείς, να έχουμε ομάδες προσαρμογές απογευματινές καιρό πριν, να έρχονται τα παιδιά σε επαφή με το σχολείο, να μπαίνουν σε εργαστήρια, να κάνουν μικρές δραστηριότητες αποχωρισμού, σίγουρα αυτά μπορεί να βοηθήσουν αρκετά. Δεν είναι ότι δεν θα έχουμε καθόλου άγχος αποχωρισμού, αλλά μπορεί να έχουμε να διαχειριστούμε μονάχα το άγχος αποχωρισμού και όχι όλα τα άλλα τα κομμάτια της προσαρμογής. Χαίρομαι πάρα πολύ που έθιξες και το κομμάτι της αλήθειας, το ότι πρέπει οι γονείς να μιλάνε με αλήθεια στα παιδιά τους, γιατί αυτό τους κάνει να τους εμπιστεύονται περισσότερο, αλλά τους δίνει και μια αίσθηση προβλεψιμότητας και ασφάλειας. Ξέρουν τι προβλέπεται να συμβεί. Είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα να κερδίσουμε, να έχουμε την εμπιστοσύνη των παιδιών μας και ως γονείς και ως παιδαγωγοί. Μερικές φορές έρχονται τα παιδιά στο σχολείο στην περίοδο της προσαρμογής και ενώ τα έχει πάρει ο παιδαγός και πάνε και παίζουν πολύ ωραία στην αυλή, μου λέει ο γονιός να φύγω τώρα που δεν με βλέπει. Και λέω όχι, για κανέναν λόγο. Πρέπει το παιδί να έρθει, να του πεις ότι θα φύγεις, να σε χαιρετήσει, μπορεί να κλάψει, αλλά θα ξέρει ότι το χαιρέτησες, ήσουν συνεπής σε αυτό που του είπες και ότι σε λίγη ώρα θα επιστρέψεις και θα είσαστε ξανά μαζί. Είναι πολύ σημαντικό. Και εδώ πρέπει να απενοχοποιήσουμε και το κλάμα στην περίοδο της προσαρμογής. Ένα παιδί εννοείται ότι μπορεί να κλάψει κατά την περίοδο της προσαρμογής. Οφείλουμε να αποδεχόμαστε όλα τα συναισθήματα και να είμαστε εκεί για να τα αγκαλιάσουμε. Έχει τεράστια διαφορά όμως το αφήνω ένα παιδί να κλαίει και να λέω ότι εντάξει μωρέ, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα θα προσαρμοστεί και θα συνεχίσει, και είναι άλλο. Λέω στο παιδί, είμαι εδώ για σένα, ναι. Καταλαβαίνω ότι κλαις και ότι είσαι στενοχωρημένος και το αποδέχομαι και μπορείς να κλάψεις. Θα είμαι εδώ. Αν θέλεις και επιθυμείς να σε κάνω αγκαλιά,
Αν δεν θέλεις, δεν θα σε κάνω αγκαλιά, θα είμαι δίπλα σου για όσο χρειαστεί, και να ξέρει ότι είναι ένας άνθρωπος εκεί για εκείνο. Έχει τεράστια διαφορά το ένα από το άλλο. Άρα λες να φροντίζουμε το δύσκολο συναίσθημα του παιδιού και να το φροντίζουμε δηλώνοντας ότι εμείς είμαστε εκεί να αντέξουμε το δύσκολο συναίσθημά του και να το φροντίσουμε με όποιο τρόπο μπορεί να έχει ανάγκη. Δεν υπάρχουν δύσκολα συναισθήματα. Υπάρχουν συναισθήματα που δυσκολεύουν εμάς συνήθως τους ενήλικες. Έτσι. Οφείλουμε να αποδεχόμαστε όλα τα συναισθήματα των παιδιών, να τους δίνουμε χώρο έκφρασης και να είμαστε εκεί, κάνοντας και εμείς τις δικές μας ασκήσεις χαλάρωσης και αποδοχής, ώστε να μπορούμε να τα αγκαλιάσουμε, να τα ακούσουμε πάνω απ' όλα. Πολλές φορές δεν χρειάζεται να πούμε κάτι, αρκεί το να ακούμε. Και να είμαστε παρόντες όμως. Έτσι. Και όπως είπες, αυτό προϋποθέτει ότι θα έχουμε ρυθμίσει και το δικό μας συναίσθημα για να μπορούμε να συνρυθμιστούμε μαζί με τα παιδιά και να φροντίσουμε την ήπια προσαρμογή τους. Ακριβώς. Πώς καταλαβαίνουμε ότι ένα παιδί έχει προσαρμοστεί στο καινούριο του σχολικό πλαίσιο? Καταρχάς, λέμε ότι μια προσαρμογή για εμάς τους παιδαγωγούς ολοκληρώνεται περίπου, αν έχει ξεκινήσει το Σεπτέμβριο, γύρω στα Χριστούγεννα. Όσο περίεργο και αν ακούγεται αυτό, δεν μας ικανοποιεί το ότι ένα παιδί απλά σταματάει να κλαίει. Θέλουμε να έχει ενσωματωθεί στην ομάδα, να ακολουθεί τις δραστηριότητες, να παίρνει πρωτοβουλία, να μιλάει, να συμμετέχει, να τρώει στον παιδικό σταθμό, να κάνει ό,τι έχει να κάνει με τις σωματικές ανάγκες, να πηγαίνει τουαλέτα, γιατί πάρα πολλές φορές τα παιδιά, επειδή γνωρίζουν ότι πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτό το καινούριο περιβάλλον, μας δείχνουν ότι έχουν προσαρμοστεί, σταματάνε να κλαίνε, αλλά κομμάτια που είναι δικά τους και έχουν την εξουσία να τα διαχειρίζονται, όπως είναι το να φάω ή το να πάω στην τουαλέτα, τα κρατάνε μέχρι να αισθανθούν πραγματικά τη σιγουριά και την ασφάλεια ότι μπορούν να αφαιθούν και να απολαύσουν ουσιαστικά αυτό που γίνεται στον παιδικό σταθμό. Οπότε, όταν ένα παιδί τρώει στον παιδικό σταθμό, κοιμάται, πηγαίνει τουαλέτα και συμμετέχει και σε όλες τις δραστηριότητες, τότε είναι ένα πολύ καλό δείγμα ότι πραγματικά έχει προσαρμοστεί στον παιδικό σταθμό. Και αν φαντάζομαι μπορεί να υπάρξει και ένα παιδί το οποίο να δείχνει στην αρχή ότι εύκολα έφυγε από τη μαμά, από τον μπαμπά και πήγε μέσα στο σχολικό πλαίσιο, αλλά μετά από λίγο καιρό, μπορεί να είναι μια εβδομάδα ή λίγο παραπάνω, να αρχίσει να δείχνει σημάδια ότι δεν έχει προσαρμοστεί καλά. Όπως είπες και εσύ, μπορεί να μην τρώει, μπορεί να μην κοιμάται, να δυσκολεύεται με τον ένα με τον άλλον τρόπο. Εκεί τι κάνουμε? Όπως πολύ σωστά είπες, υπάρχουν παιδιά, ιδίως τα παιδιά που έχουν αυτή την έλλειψη. Εμείς παλιά είχαμε την έννοια της γειτονιάς. Βγαίναμε και παίζαμε. Τα παιδιά τώρα που μεγαλούν μέσα σε διαμερίσματα, με ενήλικες κυρίως, με την παρέα ενηλίκων, θέλουν πάρα πολύ το παιχνίδι με τα άλλα παιδιά. Όταν λοιπόν ξεκινάνε το σχολείο, ξεκινάνε με μια προσδοκία ότι εδώ πέρα είναι μια παιδική χαρά και θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία, με αποτέλεσμα τον πρώτο καιρό να αποχωρίζονται πάρα πολύ εύκολα. Όταν περάσει αυτός ο καιρός και καταλάβουν ότι αυτό είναι κάτι που ήρθε για να μείνει και υπάρχει μια μονιμότητα και επαναψηληψιμότητα, και ότι υπάρχουν και κάποια πράγματα που ζορίζομαι να τα διαχειριστώ, όπως είναι ότι δεν μπορώ να έχω το παιχνίδι που θέλω εκείνη τη στιγμή που το θέλω, πρέπει να περιμένω τη σειρά μου, πρέπει να διεκδικήσω πράγματα, θα ματαιωθώ σε κάποια άλλα πράγματα και μπορεί να είναι πράγματα που δεν είχε την ευκαιρία στο οικογενειακό περιβάλλον να τα βιώσει. Όταν αρχίζουν λοιπόν αυτές οι δυσκολίες, εκεί το παιδί μπορεί να βγάλει μια άρνηση, μπορεί να μην ξυπνάει το πρωί, να μην θέλει, να πονάει κοιλιά, διάφορα τέτοια πράγματα. Εκεί πρέπει να υπάρχει μια συνέπεια ως προς την παρακολούθηση του σχολείου, ότι συνεχίζουμε, λέμε το πρόγραμμά μας ότι όπως εγώ πηγαίνω στη δουλειά, όπως ο ξαδερφός σου πηγαίνει στο σχολείο, έτσι και εσύ θα πηγαίνεις κάθε μέρα στο σχολείο και το απόγευμα που θα επιστρέφουμε θα κάνουμε πράγματα. Μπορεί να είναι μια δύσκολη περίοδος, αλλά ξεπερνώντας ουσιαστικά αυτό το μεταβατικό στάδιο, το παιδί καταλαβαίνει ότι είμαι ένας άνθρωπος ξεχωριστός και ότι μπορώ τελικά να τα καταφέρω σε οποιαδήποτε δυσκολία μου παρουσιαστεί. Και αυτός είναι ένας από τους στόχους του παιδικού σταθμού, ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι αυτόνομος, έχω βούληση και μπορώ να τα καταφέρω. Και φαντάζομαι πόσο σημαντικό είναι για ένα παιδάκι στις μικρές ηλικίες να κατακτήσει αυτή την αίσθηση ικανότητας και ότι μπορεί και ότι ορίζει τα πράγματα του εαυτού του. Το κάνει να αισθάνεται πολύ δυνατό. Πολλοί γονείς έρχονται και με ρωτάνε, και από τις πρώτες ερωτήσεις είναι ότι επειδή το σχολείο μας έχει σαν βάση το παιχνίδι και το ελεύθερο παιχνίδι, ότι αν θα μάθουν γράμματα και διάφορα ακαδημαϊκά άλλα πράγματα. Και τους λέω, αυτό στο οποίο πρέπει να πάρουμε τις βάσεις στο παιδικό σταθμό είναι οι ψυχοκοινωνικές δεξιότητες. Το να μάθω ποιος είμαι, να μπορώ να ντυθώ μόνος μου, να ακούσω το σώμα μου, το κρυώνω, ζεσταίνομαι, πεινάω, διψάω, θέλω να πάω τουαλέτα.
αυτές είναι πολύ βασικές και πρωταρχικές ανάγκες που πρέπει να μάθω να καλύπτω πριν μάθω οτιδήποτε άλλο. Οπότε εκεί ουσιαστικά πρέπει να δώσουμε τη βάση και τη σημασία και όλα τα άλλα θα έρθουν αργότερα στο χρόνο τους. Πρέπει να βάλουμε πολύ γερές ρίζες για να μπορέσουμε μετά να αναπτύξουμε τα κλαδιά μας και τα φύλλα μας. Να ανθίσουν τα παιδάκια. Και αν ένα παιδάκι, στην περίπτωση που περάσουν τα Χριστούγεννα και βλέπουμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς δυσκολεύεται, έχει άρνηση για το σχολείο, συνεχώς δηλώνει ότι δεν θέλω να πάω, θα ήταν μια περίπτωση που θα σκεφτόμασταν τελικά να μείνει σπίτι, ότι ίσως δεν είναι έτοιμο να προχωρήσει στο σχολείο? Κάτι κρύβεται. Πρέπει να βρούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή τη συμπεριφορά. Μπορεί να είναι, όπως λέγαμε και νωρίτερα, ότι οι γονείς ακόμη δεν είναι σίγουροι για την απόφασή τους, οπότε το παιδί το εκφράζει αυτό. Και αν υπάρχει δυνατότητα οι γονείς να μείνουν στο σπίτι, μπορεί να είναι μια επιλογή να μείνει και το παιδί. Θα πρέπει να ακούμε όμως και το παιδί, ακόμα και ένα παιδί το οποίο δεν μιλάει. Δυστυχώς στις μέρες μας υπάρχουν ακόμη χώροι οι οποίοι παιδαγωγικά κακοποιούν τα παιδιά. Εκεί θα πρέπει να δούμε με τις αντιδράσεις του παιδιού. Και αν καταλάβουμε ότι το παιδί μας βρίσκεται σε ένα περιβάλλον στο οποίο κακοποιείται, και το κακοποιείται δεν μιλάμε μοναχά σωματικά, μπορεί ένα παιδί να κακοποιείται ψυχικά και είναι πολύ πιο σοβαρή κακοποίηση αυτή, να το πάρουμε από εκεί και να αλλάξουμε το περιβάλλον. Και πολλές φορές βλέπουμε παιδιά τα οποία προέρχονται από ένα περιβάλλον στο οποίο υπήρχε μια συμπεριφορά η οποία δεν συνάδει με σωστές παιδαγωγικές πρακτικές, ερχόμενοι σε ένα διαφορετικό πλαίσιο, κατευθείαν αφού περάσουν ένα χρονικό περιθώριο αμφισβήτησης, πολύ μεγάλης έντασης, γιατί πρέπει να εμπιστευτούν το καινούριο περιβάλλον, πόσο πολύ μετά ηρεμούν και χαλαρώνουν και βλέπουμε τεράστια διαφορά στο ίδιο το παιδί. Φαντάζομαι εκεί παίζει και τεράστιο ρόλο η καλή συνεργασία γονέων και παιδαγωγών ή πλαισίου, ώστε να φροντιστεί όσο καλύτερα γίνεται ένα παιδί. Προφανώς δεν μιλάμε, υπάρχει κόκκινη γραμμή σε ό,τι αφορά θέματα ασφάλειας, αλλά αν πραγματικά πιστεύουμε ότι είναι ένα πλαίσιο που εμπιστευόμαστε, αλλά το παιδί μας θέλει λίγο παραπάνω χρόνο. Η συνεργασία αυτή πόσο εύκολη ή δύσκολη είναι? Μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολη αν υπάρχει ειλικρίνεια στη συνεργασία και διάθεση για να δούμε τι είναι καλύτερο για το παιδί. Πολλές φορές η κάθε πλευρά κοιτάζει το δικό της, δηλαδή ο γονιός πρέπει να επιστρέψει άμεσα στη δουλειά, ο παιδαγός θέλει μια τάξη που να λειτουργεί πάρα πολύ ωραία και με ηρεμία. Πρέπει να βάλουμε λίγο μπροστά το παιδί, να δούμε τις ανάγκες του παιδιού, να είμαστε σε μια συνεχή επικοινωνία με τους γονείς, να πάμε σε μια προσαρμογή εξατομικευμένη για το κάθε παιδί και να δούμε μετά βήμα-βήμα πώς θα προχωρήσουμε, πόσες ώρες θα μένει το παιδί στο σχολείο, πώς θα το προσεγγίσουμε. Εάν το παιδί κλαίει, δεν υπάρχει λόγος να λέμε στο γονιό ότι δεν έκλαιγε το παιδί στο σχολείο, αφού έκλαιγε. Να το ξέρει και ο γονιός, να μπορέσει να το αγκαλιάσει το συναίσθημά του. Δεν είναι κακό, όπως είπαμε και πριν, το να κλαίει ένα παιδί κατά τη διάρκεια της προσαρμογής στο σχολείο. Οφείλουμε όμως να είμαστε εκεί και να το αγκαλιάσουμε. Να το αγκαλιάσουμε εννοώ συναισθηματικά, όχι με το ζόρι αγκαλιές, έτσι. Και να είμαστε εκεί πέρα και να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε την καθημερινότητα αυτής της οικογένειας καλύτερη. Γιατί όταν είναι τα παιδιά ευτυχισμένα, είναι οι γονείς ευτυχισμένοι και είναι και η παιδαγωγή ευτυχισμένη. Δεν νομίζω ότι κάποιος θέλει κάτι διαφορετικό. Όλο το σύστημα κερδίζει. Ακριβώς. Παρατηρείς διαφορές ανάμεσα στους μπαμπάδες και τις μαμάδες που φέρνουν τα παιδιά για την προσαρμογή τις πρώτες μέρες του σχολείου? Παρατηρώ διαφορά σε σχέση με το παρελθόν, ότι πλέον αρκετοί μπαμπάδες έχουν τη δυνατότητα να μπορούν να προσφέρουν και εκείνοι στην προσαρμογή των παιδιών, και μετά παρατηρώ διαφορές στις προσωπικότητες. Υπάρχουν γονείς, ανεξαρτήτως αν είναι μπαμπάδες ή μαμάδες, για τους οποίους είναι πολύ πιο δύσκολος αποχωρισμός και βγαίνουν έξω από την πόρτα και με πολύ μεγάλη δυσκολία συγκρατούν ή και όχι τα δάκρυά τους. Και υπάρχουν και γονείς που είναι πιο ξεκάθαροι με τον εαυτό τους και πολύ πιο χαλαροί και λένε ότι θα σας αφήσω και εγώ θα πάω στη δουλειά μου. Και βλέπουμε και τη διαφορά που κάνει όλο αυτό στο παιδί και πώς το παιδί προσλαμβάνει όλη αυτή την αγωνία του γονιού. Και χαλαρώνει μέσα του όταν είναι και ο γονιός περισσότερο χαλαρός. Θυμήθηκα τώρα ένα βιντεάκι, όταν σε πήρα τηλέφωνο για να κάνουμε αυτή τη συνάντηση, μου λες είδες το βίντεο μου? Δεν το είχα δει, αλήθεια είναι, και ήταν περί προσαρμογής και έλεγες ότι ξέρεις τι, εδώ γίνεται προσαρμογή και τα παιδιά και έρχονται χαρούμενα. Τέλος πάντων είναι ένα πλαίσιο που φροντίζουμε τις ανάγκες του κάθε παιδιού ξεχωριστά. Να πω εδώ πέρα και στο δικό μας το σχολείο κλαίνε παιδιά, έτσι. Σαφώς. Σε όλα τα σχολεία κλαίνε παιδιά, αλλά έχει σημασία αυτό το να είσαι εκεί για το παιδί. Ναι.
Και θέλω να πω και στον κόσμο που μας βλέπει ότι όντως το πλαίσιό σας είναι ένα πλαίσιο που φροντίζει τις ανάγκες κάθε παιδιού και κάθε γονέα. Είναι κοντά στα παιδιά, υπάρχει πάρα πολύ παιχνίδι και εγώ κάθε φορά που έρχομαι με τις ομάδες γονέων που κάνουμε χαίρομαι πάρα πολύ, πραγματικά σκέφτομαι κάθε φορά θα ήθελα να μείνω παραπάνω να παίξω και με τα παιδιά. Και χαίρομαι που υπάρχουν τέτοια σχολεία και ελπίζω και άλλοι παιδαγωγοί να ενημερωθούν περισσότερο και να μπορούν να προσφέρουν στις οικογένειες την προσαρμογή που τους αξίζει. Θεωρώ ότι πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλά σχολεία και πάρα πολλοί συνάδελφοι που είναι εξαιρετικοί στην προσέγγιση. Υπάρχουν παιδαγωγοί οι οποίοι έχουν ενδιαφέρον πλέον να μάθουν καλές πρακτικές και είμαστε ανοιχτοί γενικότερα στο να δείξουμε σε παιδαγωγούς που ενδιαφέρονται το πώς μπορεί να γίνει μια ομαλή προσαρμογή. Και ψάχνουμε συνέχεια να βρούμε τρόπους, όπως είναι οι απογευματινές ομάδες με τα playgroups που κάνουμε ομάδες προσομοίωση ουσιαστικά που ξεκινάνε τα παιδιά μαζί με το γονέα να έρχονται για κάποιες ώρες μέσα στην εβδομάδα και μέσα στη διάρκεια της χρονιάς λειτουργούμε και τον αποχωρισμό, έναν ομαλό αποχωρισμό για παιδιά που δεν έχουν την ευκαιρία να μένουν χωρίς τους γονείς τους και βλέπουμε ότι ανεξαρτήτως σε ποιο σχολείο θα πάει μετά το παιδί, όλο αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να προχωρήσει και να αρχίσει να αποκτά αυτές τις δεξιότητες που θέλουμε αργότερα. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Σου λέω εγώ να πάμε να πιούμε ένα ποτό το βράδυ σε ένα πολύ ωραίο μαγαζί. Έχει φοβερή μουσική, ο DJ παίζει κομματάρες, έχει πολύ ωραία ποτά, έχει πολύ ωραίο κόσμο. Σου έχω πλέξει περγαμηνές ολόκληρες για αυτό το χώρο και μόλις φτάσουμε εκεί πέρα, σε αφήνω στην πόρτα και σου λέω εγώ φεύγω. Τα λέμε. Ούτε καν ποτέ θα γυρίσω. Πώς θα αισθανόσουν να μπαίνουν και σας πρόχνω και λίγο για να μπεις μέσα. Πώς θα αισθανόσουν? Νομίζω θα με ενθουσίαζε αρχικά ο ενθουσιασμός σου, θα πήγαινα εκεί με χαρά, αλλά μόλις μου έλεγες μπες μέσα, θα είχα τρόμο. Πού πάω μόνη μου, δεν θα μείνεις μαζί μου, εσύ μου πες να έρθουμε. Ακριβώς έτσι αισθάνεται και ένα παιδί. Και πολλές φορές μας βοηθάει να βάζουμε παραδείγματα από την ενήλικη ζωή μας για να καταλάβουμε λιγάκι το συναίσθημα των παιδιών, γιατί μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να επικοινωνήσουμε λίγο περισσότερο. Εάν όμως εγώ σου είχα πει ότι ξέρεις κάτι, εκεί που θα πάμε, θα υπάρχουν όλα αυτά που σου είπα. Εγώ θα χρειαστεί να φύγω για λίγη ώρα, θα είσαι μόνος σου, αλλά θα έρθει ο πορτιέρης ή ο σερβιτόρος να σε οδηγήσει στο τραπέζι που θα είσαι, στην παρέα που θα είσαι, να σας γνωρίσω και μετά να φύγω. Όλο αυτό θα ήταν πολύ πιο ομαλό και θα βοηθούσε πολύ περισσότερο. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και στα παιδιά και επειδή ο παιδικός σταθμός, ο βρεφικός ή ο νηπιακός είναι η πρώτη επαφή των παιδιών με το σχολείο, είναι και η βάση που χτίζουμε γενικότερα για το πώς θα βλέπουν τα παιδιά το σχολείο αργότερα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτή η πρώτη επαφή και αρχή να είναι μια καλή αρχή. Μια ομαλή αρχή. Με τα πάνω της και τα κάτω της. Μια φροντισμένη αρχή. Έτσι, ακριβώς. Ασπασία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Είχαμε μια εξαιρετική επικοδομητική συζήτηση. Νομίζω και οι γονείς όλοι θα βοηθηθούν και θα πάρουν ιδέες για το πώς μπορούν να επιλέξουν ένα παιδικό σταθμό για το παιδί τους, στο πώς μπορούν να συνεργαστούν καλύτερα και με τους παιδαγωγούς και τα πλαίσια που θα πάνε τα παιδιά τους για να έχουν μια πολύ φροντισμένη και ομαλή προσαρμογή. Θα συνεχίσουμε έτσι κι αλλιώς να κάνουμε τα attachment session μας με πολλές θεματικές που αφορούν τους γονείς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το ποδαρικό αυτό. Καλή χρονιά να έχουμε, καλή σχολική χρονιά. Καλή χρονιά. Και όλα καλά, καλή μας αρχή σε όλα. Καλά.